μόνο του εαυτού μας, αλλά και των άλλων. Να προχωρήσουμε τώρα στο δεύτερο δημοτικό σχολείο Χρυσούπολης Καβάλας. Θα παρουσιάσει η Ευδοκία Φουδουκίδου με τίτλο «Του εθελοντισμού η πόρτα άνοιξε» και πάμε βόλτα. Καλημέρα και από μένα. Εγώ εκπροσωπώ το δεύτερο δημοτικό σχολείο Χρυσούπολης του νομού Καβάλας και ασχοληθήκαμε και εμείς με τον εθελοντισμό. Συγκεκριμένα ο τίτλος της εισήγησής μας είναι «Του εθελοντισμού η πόρτα άνοιξε και πάμε βόλτα». Ο τίτλος δεν είναι καθόλου τυχαίος και θα το καταλάβετε στην πορεία. Να σας παρουσιάσω εδώ το παρεάκι του σχολείου μας που ασχοληθήκαμε με τον Νοιάζομαι Κεντρό. Ο διευθυντής του σχολείου, ο κύριος Παπαστεργίου Θανάσης, η κυρία Κοτσαγκιώζη Ελένη, η οποία είναι και η συντονίστρια του προγράμματος, η δασκάλα της 6ης τάξης, η κυρία Λεωτή Μαρία, και ο γυμναστής μας, ο κύριος Δημήτρης Αϊβαζίδης. Κάπου εδώ εξ αρχής θα ήθελα να ευχαριστήσω πολύ τη συντονίστρια του προγράμματος, τον διευθυντή και όλους τους συναδέλφους που συνεργαστήκαμε άψογα. Εδώ τώρα βλέπετε κεντρικά τους άξονες με τους οποίους ασχοληθήκαμε. Είχαμε ως κύρια ιδέα να στήσουμε ένα εργαστήριο δημιουργικής απασχόλησης, εκτός σχολικού ωραρίου βέβαια, γιατί θέλαμε να ανοίξουμε το σχολείο στην τοπική κοινωνία, να φέρουμε τους γονείς πιο κοντά σε εμάς και να κάνουμε το σχολείο πιο ελκυστικό στους μαθητές μας. Στη συνέχεια, εκτός από το εργαστήριο δημιουργικής απασχόλησης, στα πλαίσια του οποίου εκτός πάλι σχολικού ωραρίου, κάναμε το σχολείο μας χρωματιστό με φυταπέδια, παιχνίδια, με δημιουργία σχολικού κήπου, φυτέψαμε τα λουλούδια μας μέσα σε πάρα πολύ ωραίες ρόδες, τις οποίες τα παιδιά βάψανε, θα δείτε στην πορεία. Συγκεντρώσαμε φάρμακα για το κοινωνικό φαρμακείο της Χρυσούπολης, συλλέξαμε πλαστικά καπάκια πάρα πολλά στον αριθμό, τα οποία δώσαμε και σε ένα σύλλογο στην Ξάνθη που θα δείτε στην πορεία. Επίσης, συγκεντρώσαμε κουτιά βοήθειας και τρόφιμα για τους πρόσφυγες οι οποίοι κατέκλυσαν το λιμάνι της Καβάλας. Συμμετείχαμε στη δράση Make a Wish, κάνοντας κάποια παιδάκια να γελάσουν ακόμα πιο πολύ, το έχουν και ανάγκη. Και όπως και πολλά άλλα σχολεία, υιοθετήσαμε το εξής. Μαθητές της 5ης και 6ης δημοτικού υιοθέτησαν από ένα παιδί της πρώτης, βοηθώντας το έτσι πιο ομαλά να ενταχθεί στο σχολείο. Κουβαλώντας τσάντες μετά την προσευχή και βοηθώντας τους στα διαλύματα. Να πω ότι πριν προχωρήσω, ότι ξεκινήσαμε με το πρόγραμμα αυτό και ασχολήθηκαν η 5η και η 6η και στη συνέχεια το πρόγραμμα αυτό επεκτάθηκε και στις υπόλοιπες τάξεις του Δημοτικού. Γιατί δείξανε ζήλο και μεράκι και τα υπόλοιπα παιδιά. Εδώ τώρα βλέπετε στιγμιότυπα από την ενημέρωση που κάναμε για το πρόγραμμα αυτό, το τόσο άξιο, στο Σύλλογο Γονέων, στο Σύλλογο Διδασκόντων, στο Δήμο και επίσης βλέπετε στιγμιότυπα από την πρώτη συνάντησή μας στην Αθήνα, που είχαμε έρθει τον Οκτώβριο. Εδώ στιγμιότυπα από το εργαστήριο δημιουργικής απασχόλησης, που γινόταν κάθε Σάββατο, γονείς, ανοίγαμε τις πόρτες, έμπαιναν οι γονείς μέσα στο σχολείο και βοηθούσαν όπως μπορούσε ο καθένας. Και μέσα από τις δράσεις εντάχθηκαν και έγινε το σχολείο πιο ελκυστικό και πιο θελκτικό για τα παιδιά Ρωμά, γιατί έχουμε πάρα πολλά στην περιοχή της Χρυσούπολης. Εδώ τώρα βλέπετε στιγμιότυπο από το θεατρικό των Χριστουγέννων, όπου η συντονίστρια και δασκάλα της Δευτέρας τάξης, η κυρία Κοτσαγκιώζη Ελένη, έγραψε το θεατρικό με κύρια ηρωίδα τη Φαουζέλια, που ήταν μια προσφυγοπούλα, η οποία ήρθε ζητώντας ένα καλύτερο αύριο και συνάντησε τον μικρό πρίγκιπα. Κάνουμε δηλαδή μια παραμυθοσαλάτα. Εδώ τώρα στιγμιότυπα από το Make a Wish, όπου τα παιδιά αγόρασαν από ένα στεράκι, βοηθώντας κάποια άλλα παιδιά να γίνουν πιο χαρούμενα και να χαμογελάνε περισσότερο. Στη συνέχεια εδώ βλέπετε κάποια από τα παραμύθια που διαβάσαμε στο εργαστήριο δημιουργικής απασχόλησης και όχι μόνο διαβάσαμε, όπως θα δείτε, ομαδικά τα παιδιά ζωγράφησαν σε μεγάλο χαρτί του μέτρου,
Επίσης, κάναμε μουσικοκινητικές δράσεις. Στην πορεία εδώ τώρα βλέπετε τα παιχνίδια εμπιστοσύνης με το γυμναστή του σχολείου μας, για να καλλιεργήσουμε έτσι το αίσθημα της ομαδικότητας στα παιδιά. Εδώ τώρα από τη μέρα κατά της σχολικής βίας, όπου ήρθαμε σε επαφή με ένα όμορο γειτονικό σχολείο και τα παιδιά από κοινού κάναν δράσεις και οι γυμναστές αποφάσισαν να ασχοληθούμε με τα παραολυμπιακά αθλήματα, δείχνοντας έτσι ότι όλοι είμαστε ίσοι και όλοι μπορούμε. Εδώ πάλι από το εργαστήριο δημιουργικής απασχόλησης βλέπουμε στιγμιότυπα από ψηφιακά παιχνίδια, τα οποία μας τα ζήτησαν τα ίδια τα παιδιά και οι γονείς είχαν κατενθουσιαστεί. Να πούμε ότι στο εργαστήριο αυτό, εκτός από τους δασκάλους, είχαμε βοηθούς και γονείς, οι οποίοι έρχονταν, άνοιγαν μαζί μας στο σχολείο και ήταν πάντα δίπλα μας. Εδώ στιγμιότυπα από δράση της 6ης τάξης, με δασκάλη την κυρία Λεοντή Μαρία, με το δέντρο του εθελοντισμού, κάποια στιγμιότυπα από κόμιξ που κάναν τα παιδιά και άλλες ζωγραφιές. Εδώ τώρα η 5η τάξη, την οποία είχα εγώ, ασχοληθήκαμε στην αρχή του προγράμματος, θέλαμε να αποσαφηνίσουμε κάποιες βασικές έννοιες, όπως είναι ο εθελοντισμός, όπως είναι η φιλανθρωπία, όπως είναι η αλληλεγγύη, και έτσι με την ιδεοθύελα, όπως ξέρουμε, προσπαθήσαμε έτσι λίγο να αποσαφηνίσουμε τους όρους. Ακολούθως, με μία δράση την οποία πήραμε μέσα από το βιβλίο του Νοιάζομαι Κεντρό, φαίνεται εδώ πέρα στην προβολή ότι τι είναι εθελοντισμός με βάση τα λεγόμενα των παιδιών και τι δεν είναι εθελοντισμός. Και ένα στιγμιότυπο από κόμικ πάλι που κάναμε. Εδώ επίσης είναι ένα πολύ σημαντικό παραμύθι, το χωριό του Όλοι Μαζί, το διαβάσαμε και ομαδικά τα παιδιά ασχοληθήκαν και κάνανε από μία ζωγραφιά και επίσης την ημέρα που ήταν για τη γενοκτονία των ποντίων, σε όλες τις πρόβες εθελοντικά, επειδή γνωστός λιράρης της περιοχής μας είδε ότι το σχολείο είναι ανοιχτό σε νέες ιδέες και προτάσεις, μόνο στο Φιλοκερδός, εθελοντικά, ήρθε και συμμετείχε σε όλες τις πρόβες που κάναμε και στην τελική εκδήλωση. Εδώ πάλι βλέπετε στιγμιότυπα από το εργαστήριο δημιουργικής απασχόλησης με εκμάθηση σκάκι. Δεν ξέρω αν φαίνεται καλά, είναι ένας γονέας του σχολείου μας, ο οποίος είναι εντυνός με το σκάκι και ήρθε να βοηθήσει και αυτός όπως μπορούσε. Εδώ επίσης βλέπετε τη μέρα που μαζέψαμε τα ρούχα, το λογισμό και τα τρόφιμα για τους πρόσφυγες. Εδώ στιγμιότυπα από την ενασχόληση με τα τηλαπαίδια παιχνίδια και τις ρόδες που σας έλεγα. Και τα λουλούδια τα οποία φύτεψαν τα ίδια τα παιδιά μαζί με τους γονείς και εμάς. Εδώ στιγμιότυπα πάλι από τα καπάκια που συλλέξαμε και το σύλλογο Στηρίζω του νομού Ξάνθης, οι οποίοι ήρθαν και πήραν τα καπάκια για καλό σκοπό. Εδώ είναι την ημέρα από την επίσκεψή μας στην ΕΛΕΠΑΚ της Θεσσαλονίκης, όπου τα παιδιά ήρθαν εκεί πέρα, ήρθαμε όλοι σε επαφή με τους όλους εκεί ανθρώπους και με τη βοήθεια μιας κοινωνικής λειτουργού και μιας ψυχολόγου κάναμε από κοινού δράσεις. Εδώ βλέπετε καθαρά πώς διαχέεται στον τοπικό τύπο, στην τοπική κοινωνία μέσω του τύπου όλες οι δράσεις που έχουμε κάνει και αν κάποιος θέλει επίσης μπορεί να ανατρέξει και στην ιστοσελίδα του σχολείου μας. Και πριν κλείσω, γιατί θέλω να δείξω και κάποιες μέσα από κάποια βίντεο, είναι ότι όλες αυτές οι δράσεις του προγράμματος που κάναμε είχαν ως συνδετικό κρίκο ένα σχολείο ελκυστικό, ανοιχτό στην κοινωνία και πάντα με την φροντίδα μας προς τον συνάνθρωπο. Λοιπόν, κάπου εδώ να δείξω λίγο και τα βιντεάκια, στιγμιότυπα από το εργαστήριο δημιουργικής απασχόλησης. Χριστούγεννα, όπου ήρθαμε στο σχολείο όλοι και κάνουμε κατασκευές στα Χριστουγεννιάτικα. Πολλές φορές τα υλικά, τα χρώματα, όλα αυτά μας τα φέρνουν εθελοντικά γονείς. Εδώ από το σκάκι. Ο κύριος
είναι γονέας. Και εδώ τώρα θα ήθελα να σας πω, η 5η τάξη με πρωτοβουλία τα ίδια τα παιδιά, επειδή είχαμε δει κάποιες ταινούλες μικρού μήκους από το βιβλίο «Το Νοιάζομαι Κεντρό», θέλαν και αυτά με το δικό τους τρόπο να φτιάξουν ένα μικρό βιντεάκι με το οποίο το σκηνοθέτησαν και τα λόγια τα έγραψαν τα ίδια τα παιδιά. Δεν θα σας δείξω όλο το βιντεάκι, απλά είναι απόσπαστο. Εδώ όλοι μαζί σκέφτονται για το πώς μπορούν να βοηθήσουν μια συμμαθήτριά τους, η οποία έσκασε τα γυαλιά της κατά τη διάρκεια ενός παιχνιδιού. Και λίγο αυτό προς το τέλος. Εδώ στην ομοιότυπο από κάποιες δράσεις που κάνουμε μέσα στην τάξη, κάποιες κάρτες και κάποιες λαμπάδες για να τις πουλήσουν. Και θα τελειώσουμε κάπως έτσι με απαντήσεις των παιδιών σχετικά με το τι σημαίνει η αλληλοβοήθεια. Και τι είναι το νοιάζομαι κεντρό για τους ίδιους. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε πολύ για την παιδεία, την όλη μας παρουσίαση που έκαναν τα παιδιά να γελάσουν. Ήρθαν και εφάρμοσαν το ανοιχτό σχολείο πραγματικά μέσα από διάφορες δραστηριότητες, σχολείο ελκυστικό και θελκτικό για παιδιά αλλά και για τους άλλους, για τους έξω. Να συνεχίσουμε